Η αγαπημένη μας Peace & Chaos μόλις ξεκίνησε τις εκπτώσεις της και έχει 20% σε όλη τη συλλογή. Και πάμε γρήγορα να δούμε τι μας έχει μείνει. Λοιπόν, έχουμε δύο τελευταία τεμάχια στο αμάνικο pullover. Υπάρχει και το αντίστοιχο παντελόνι του. Όχι. Τελείωσε. Υπάρχει το σκουφάκι όμως. Α, τέλεια. Λοιπόν, υπάρχει αυτό το jacket στο οποίο αφαιρούνται τα μανίκια. Είναι υπέροχο αυτό. Άρα είναι και για γυλαίκο για αργότερα. Δεν το έχω δοκιμάσει αυτό. Δεν το έχω δοκιμάσει τόσο καιρό αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Τα κρύβεται. Όχι, γιατί έχει τέλειους όμως. Είπε στα μανίκια είναι αποσπόμενα, έτσι. Ακριβώς. Τέλειο, έχει φερμουαράκι όντως. Έχει λάστιχο στο μανίκι. Πολύ ωραίο. Αυτό το υπέροχο φόρεμα που είναι κολλητό. Το bodycon, υπέροχο και έχει και τη φόδρα από μέσα. Ακριβώς. Και έχει διαφάνεια. Έχει δική του επένδυση. Τέλεια. Πάμε. T-shirt. Αγαπημένο διπλό. το t-shirt το διπλό που έχει τη διαφάνεια και είναι αποσπόμενο και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε ως διπλό. Ξεχωριστά φυσικά. Τέλεια. Πάμε από εδώ. Φόρεμα κολλητό επίσης. Με έντονους ώμους. Ζωδιακό κύκλο πάνω. Τέλειο. Τέλειο και πολύ ωραίο ύφασμα. Και σε κάτι ακόμα δεν υπάρχει αυτό το πριν. Ακριβώς. Υπάρχει και σε κουστούμι. Από ένα Λατρεμένο. τελευταίο τεμάχιο. Για βάλτε το σακάκι να το δούμε. Να. Λοιπόν, είναι μεσάτο. Λατρεμένος οδηγός. Έχει βάτες. Οπ, βρήκα. Τέλειο μπόμπερ με την παγέτα. Δείτε λιγάκι πόσο λάμπει. Έχει το zip, έχει το λάστιχο κάτω. Έχει όλο το σχέδιο. Ένα τελευταίο τεμάχιο επίσης. Πάρα πολύ ωραίο. Το βελούδινο φόρεμα μπορεί να μας έχει τελειώσει τον ναύαχο, αλλά υπάρχει αυτό που έχει ουσιαστικά το ίδιο ύφασμα. Αυτά. Αυτά. Τα πήρατε όλα. Όλα.